Αυτός είμαι εγώ και πέρυσι το Σεπτέμβρη επισκέφθηκα διάφορες χώρες της Ευρώπης για μόνο έναν σκοπό. Να τους κλέψω τα μάγκα. Εντάξει, σταματάω να μιλάω σαν TikToker. Καλησπέρα σας! Σήμερα, όπως μπορείτε να έχετε καταλάβει από το τίτλο ή και όχι, θα σας διηγηθώ ποια ήταν η εμπειρία μου πέρυσι το Σεπτέμβρη, όπου με κάποιους φίλους μου ταξιδέψαμε σε μερικές από τις χώρες της Ευρώπης και προφανώς έκανα manga hunting για την προσωπική μου ικανοποίηση. Έχω τραβήξει βίντεο από διάφορα μαγκάδικα που επισκέφτηκα, θα σας δείξω τι αγόρασα και ποιες ήταν σχετικά οι τιμές για να έχετε και μια ιδέα. Ξεκινώντας αυτό το ταξίδι στη γειτονική Ιταλία και συγκεκριμένα στο Μιλάνο, δεν γίνεται να μην αναφέρω πόσο νόστιμη είναι αυτή η πίτσα Βέστιν. Παραφέρθηκα λίγο. Μάγκα. Τι πιο όμορφο από το να μπαίνεις σε ένα βιβλιοπωλείο και να συνειδητοποιείς ότι έχει έναν όροφο αποκλειστικά για εσένα. Με αμέτρητα ιταλικά μαγκίδια σε τιμή χώμα και τόμους που θα περιμένεις αρκετά χρόνια ακόμα για να έρθουν από τις αμερικάνικες εκδοτικές. Όμως, πάμε να σας τα δείξω και στη πράξη. Το πρώτο πράγμα που παρατήρησα όταν έφτασα στο Μιλάνο είναι ένα κομιξάδικο το οποίο έχει και μάγκα. Και ενώ δεν μπορούσα να μπω εκείνη τη στιγμή μέσα στο μαγαζί, έστω τράβηξα φωτογραφία τη βιτρίνα του για να τη σχολιάσουμε λίγο. Μπορεί να παρατηρείτε εδώ πέρα κάτω κάποια μάγκα. Από αυτή εδώ πέρα την πλευρά βλέπω κάποιες ιαπωνικές εκδόσεις του Jujutsu, του Haikyuu και του Attack on Titan. Ενώ στο υπόλοιπο βλέπουμε τις ιταλικές εκδόσεις όπως του Muscle, του One Punch Man, του Demon Slayer. Επίσης δεν μπορώ να μην σχολιάσω το All-in-One του Death Note, το οποίο αυτό δεν είναι το αγγλικό, υπάρχει και σε ιταλική έκδοση. Όμως τώρα πάμε λίγο στα πρακτικά που είναι τα ίδια τα μάγκα και προφανώς ξεκινάμε με Yuri. Η Μαριάννα αυτή τη στιγμή ουρλιάζει για τα Bloom into You κάτω αριστερά. Και όπως προχωράμε προς τα κάτω βλέπουμε τα Blue Period, τα οποία βρίσκονται μέχρι το 11ο volume, όπου πέρυσι το Σεπτέμβρη στην αγγλική έκδοση παίζει να έχει βγει μέχρι το 7ο-8ο, κάπου εκεί. Εδώ βλέπουμε τα Hanako-kun, τα οποία είναι ένας ολόκληρος στίχος, ξέρω εγώ. Και τα χορημίγια επίσης. Εδώ πέρα πάνω βλέπω Kakegurui, δεν κάνω λάθος. Τα κόμι, προφανώς δεν μπορώ να μην τα σχολιάσω. Και αυτά εδώ πέρα τα Kowloon τα είχα βάλει στο μάτι, αλλά λόγω Yen Press ήταν πανάκριβα, οπότε μάλλον θα το διαβάσω σε digital. Και για τους λάτρες από κάτω έχει Kingdom. Εδώ βλέπω κάποια Dragon Maid, τα οποία δεν το περίμενα. Για να ξέρετε, αυτό το βίντεο, ναι τα τράβηξα βίντεο όταν πήγα, αλλά στα πρακτικά δεν θυμάμαι μετά από ένα χρόνο τι είχα δει. Οπότε είναι σαν να το βλέπω πρώτη φορά, ας πούμε. Τα Nagatoro, πανέμορφα. Πάμε, Overlord βλέπω, Persona 5 βλέπω, Pokemon, το κάτω που δεν μπορώ να προφέρω το όνομά του. Τα Shadows House, δες τα τι ομορφούλια είναι. Red Girlfriend, προφανώς. Promised Neverland, Tokyo Ghoul Re και μάλλον πάνω έχει τα κανονικά. Κανονικά εννοώ τη πρώτη σεζόν το manga. Tokyo Revengers, τα οποία είναι single volume και δεν είναι τα omnibus στα αγγλικά. Όπου πιστεύω για εσάς που σας αρέσει η σειρά θα ήταν πολύ πιο βολικό αν έβγαιναν σε single. Αυτό το κίτρινο, το Violence Action, δεν ξέρω τι είναι, αλλά θα το κάνω search. Τώρα που πάω. Εδώ πέρα βλέπουμε κάποια Junji Ito, διάφορα άλλα μάγκα που αυτή τη στιγμή δεν αναγνωρίζω. Και εδώ έχουμε έρθει κυριολεκτικά στα yaoi, ξέρω εγώ. Είδα Killing Stalking, είμαστε σίγουρα στα yaoi. Πήγαμε τώρα στο πιο mainstream, με Jujutsu και Slam Dunk. Θέλω να πάμε λίγο πίσω, ωραία. Δείτε ότι έχει περίπου, ξέρω εγώ, όλα τα volume του Slam Dunk έτσι. Μπορείς να σκάσεις και να αγοράσεις όποιο volume θέλεις και τα έχει όλα σε stock. Τα Berserk, τα οποία για κάποιο λόγο στην ιταλική έκδοση δεν μου αρέσουν καθόλου. Τα Death Note, τα Blue Lock, και έχει φτάσει μέχρι το 13ο volume για τότε που το τράβηξα, όπου ακόμα το αγγλικό ένα χρόνο αργότερα είναι στο 6ο-7ο volume. Το Bell, το Blame βλέπω εδώ πέρα και από κάτω τα hardcover του Full Metal, Citrus. Θα σταματάμε μόνο για τη Μαριάννα, να ξέρετε. Το Monster, το Spy Family βλέπω, τα πρώτα 3 volume. Τα Akira, τα οποία μου αρέσουν που έχουν ανάλογα το χρώμα στα πλάγια
που είναι ένα κόκκινο, ένα πράσινο, ξέρω εγώ. Και εδώ θα δοξάσουμε λίγο Inio Asano με Good Night Pan Pan. Και δίπλα Dead Dead. Και επίσης αυτά τα οποία υπάρχουν σε αγγλική έκδοση για τον Inio Asano είναι omnibus βιβλία, ενώ στα ιταλικά είναι single volume, όπως το Solanin αντί για ένα βιβλίο είναι 2. Εδώ πέρα πάνω βλέπω πάρα πολλά γύρα πράγματα όπως Yu-Gi-Oh, Cowboy Bebop, Kill la Kill είδα κάτω. Τα έχω τα κόη. Boys Run the Riot, πολύ underrated manga, τσεκάρετε το. Εδώ πέρα θα σας δείξω λίγο, είναι ένα section που έχει τα πιο καινούρια releases ας πούμε. Και από ό,τι βλέπετε ας πούμε έχει το Zombie 100 που οι Ιταλοί είπαν δεν θα το λέμε Zombie 100, θα το λέμε Zombie 100. Η Βαρκελόνη είναι η μοναδική πόλη που επισκέφτηκα και μου θύμισε κάτι σε Ελλάδα αλλά με budget. Πέρα από τα όμορφα κτίρια του Gaudí, τα overrated churros και δες αυτά τα Dunkin. Κατά τύχης βρήκα μια ιδιαίτερη στοά με άνιμε μαγαζάκια. Από θεματικά stores με merch συγκεκριμένης άνιμε σειράς μέχρι και μικρά μαγκάδικα. Δυστυχώς ο χρόνος μου ήταν περιορισμένος και αρκετά από αυτά λόγω μεσημεριού ήταν κλειστά. Όμως δεν έμεινα σε αυτό και επισκέφθηκα ένα από τα πιο γνωστά κομιξάδικα της πόλης για να χαζέψω ισπανικά μάγκα. Μπορώ να πω πως ήταν κάπως άβολη κατάσταση μιας που υπήρχαν 3 υπάλληλοι στο υπόγειο χώρο που είχαν τα μάγκα και αισθανόμουν κάποια βλέμματα προς τα πάνω μου, ίσως γιατί μιλούσα διαφορετική γλώσσα. Αλλά παρόλα αυτά υπήρχε μια ποικιλία από διαφορετικές σειρές και πολλές από αυτές να μην έχουν καν αγγλική έκδοση. Αλλά απέφυγα να τραβήξω κάποιο μεγάλο βίντεο γιατί δεν το σηκώνει το σκηνικό. Εδώ πέρα είναι η στοά η οποία σας έλεγα και έχει ακριβώς απέναντι το κάθε μαγαζί. Εδώ πέρα, ας πούμε, για Dragon Ball, εδώ για Naruto, από πίσω μου έχει για One Piece, πιο μέσα ξέρω εγώ έχει Pokemon, τα οποία δυστυχώς ήταν κλειστά εκείνη τη στιγμή. Να και το μαγαζάκι με τον Naruto από πιο κοντά. Στη ίδια στοά υπάρχει και αυτό εδώ πέρα το μαγαζί το οποίο έχει μια κατάνα. Και εδώ πέρα στα πλάγια έχει κάποια μαγκίδια, όπως το Aoharu Ride, το Kaguya-sama. Και εδώ είναι το κεντρικό μας μαγαζί το οποίο επισκέφτηκα, όπου το ισόγειο, στο πούμε, ήταν γεμάτο κόμιξ, αλλά και εδώ πέρα μπροστά μπορείτε να δείτε κάποια πραγματάκια. Επίσης, πρώτη φορά στη ζωή μου είδα από κοντά αυτά εδώ πέρα τα μηχανήματα με τις κάψουλες που έχουν στην Ιαπωνία. Δυστυχώς δεν πήρα κάτι γιατί δεν με ενδιέφερε κάποιες από αυτές τις σειρές να συλλέξω κάτι. Και εδώ μπορείτε να δείτε το manga section για τα αγγλικά manga που είναι, ξέρω εγώ, κυριολεκτικά 20. Βλέπω το anniversary του Bleach, από δίπλα το πρώτο volume του Bungo Stray Dogs, το οποίο τσέκαρα τιμή και ήταν πανάκριβο. Το πρώτο volume του Hanako-kun, κάποια πιο mainstream anime, manga και εδώ πέρα κάτω προφανώς είχε yaoi. Και έχει και Yuri και ο χώρος συνολικά ήταν αυτό εδώ. Στο ταξίδι μου από Μιλάνο προς Βαρκελόνη βρέθηκα για λίγες μέρες στην Νίκαια, όπου και εκεί βρήκα ένα μικρό μαγαζί με μάγκα. Αλλά γιατί είμαι αρκετά εσωστρεφής και δεν ήθελα να φανώ περίεργος, τράβηξα ένα μικρό πλάνο από το χώρο και αγόρασα κάποια ενδιαφέρον πραγματάκια που θα σας δείξω αργότερα. Σε πιο γενικό πλαίσιο, στη Γαλλία η ύπαρξη των άνιμε είναι κάτι συχνό. Από θεματικά περιοδικά, γαλλικά μάγκα, ακόμα και σε σούπερ μάρκετ, μέχρι και μεγάλα διαφημιστικά σε σιδηροδρομικούς σταθμούς. Η δεύτερη και η τελευταία πόλη της Γαλλίας που επισκέφτηκα είναι η Λίλ. Για καλή μου τύχη βρήκα ένα μεγάλο βιβλιοπωλείο, στο οποίο πέρα από το γεγονός ότι είχε έναν τεράστιο όροφο μόνο για μάγκα, είχε και ένα μικρό όροφο με άνιμε, DVD και φιγούρες. Ξεκινώντας με την Νίκαια, αυτό το βίντεο είναι πάρα πολύ μικρό, αλλά σας δείχνω έστω λίγο το χώρο πως μοιάζει. Αλλά πριν ξεκινήσω το βίντεο ήδη χαζεύω Nier Automata, Ranking of Kings, Witch Watch, Love is War, όμορφα πραγματάκια γενικά, Muscle βλέπω, GTO βλέπω και γενικά ο χώρος ήταν κάπως έτσι και έχει κι άλλα τόσο από δεξιά, δείτε πόσα μάγκα έχει. Είναι λίγο δύσκολο, ξέρω εγώ, να το τραβήξω όλο αυτό σε βίντεο. Εδώ θέλω να σας δείξω ότι σε ένα σιδηροδρομικό σταθμό έχει διαφημιστικό μερολόι Dragon Ball, όπου δεν ασχολούμαι με το συγκεκριμένο άνιμε, αλλά έχει και από πίσω, δείτε και από πίσω. Και εδώ πέρα σε ένα μαγαζάκι που μπήκα απλά για να πάρω, ξέρω εγώ, νερό ή whatever, πέτυχα αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι κυριολεκτικά περιοδικό μηνιαίο
το οποίο έλεγε Σεπτέμβρης με Νοέμβρης του 22, οπότε μάλλον καλύπτει για 2 μήνες τις νέες κυκλοφορίες, δεν ξέρω. Και εδώ πέρα ξεκινάμε στη Lille τι έχω βρει, και εδώ πέρα είναι άλλα περιοδικά τα οποία ήμουν σε φάση πόσα περιοδικά βγάζουμε. Εδώ πέρα βλέπω κάτι με Naruto, αυτό μάλλον λέει κυκλοπαίδεια τον άνιμε ή κάτι τέτοιο, και αναφέρει συγκεκριμένα από το 94 μέχρι το 99, αρκετά ενδιαφέρον. Εδώ λέει Ιούλιος με Αύγουστο μάλλον του 22, το οποίο καλύπτει οτιδήποτε έχει να καλύψει αυτό το διάστημα, και έχει κάτι free, το anime, The Final Stroke, μάλλον παίζει να ήταν η τελευταία ταινία του free και γράφουν γι' αυτό. Και από πίσω είναι το περιοδικό το οποίο σας έδειξα πριν, αλλά κάποιας άλλης ημερομηνίας. Και εδώ για τους webtoon fans ή γενικά των κορεάτικων κόμικ υπάρχει και γι' αυτό αφιερωμένο, το οποίο το βλέπω λίγο overpriced στα 8,90. Και τώρα πάμε στο μέρος του βιβλιοπωλείου που πήγα, το οποίο είχε έναν κάτω όροφο που λέγε anime σε Blu-ray, DVD, και είχε και κάποια άλλα όμορφα πραγματάκια πριν πάμε στα manga. Και εδώ πέρα δεν μπορώ να μην σχολιάσω το Bell, το οποίο εκείνη τη στιγμή που το είχα βγάλει φωτογραφία δεν είχε πάρει ακόμα ανακοίνωση ή δεν είχε κυκλοφορήσει ακόμα στα ελληνικά. Οπότε μου είχε τραβήξει και λίγο το ενδιαφέρον. Και πώς να μην σχολιάσω αυτό το section, το οποίο είναι κυριολεκτικά έχουμε μικρές βλακίες, αλλά μπορούμε να σου φάμε πολύ εύκολα τα χρήματα. Και ξεκινώντας από πάνω βλέπω κάποια Pokemon πραγματάκια, και όσο κατεβαίνουμε πηγαίνουμε σε Shonen. Αυτό εδώ μάλλον είναι One Piece, Dragon Ball, Demon Slayer, Kirby. Βέστο. Και εδώ κάποια My Hero Academia, πάλι Pokemon, καταλαβαίνει το concept. Και ξεκινάμε το βίντεο μας τώρα στο manga section του μαγαζιού, το οποίο είναι και τεράστιο. Και βλέπουμε έναν τοίχο με Jujutsu, το οποίο είναι το λιγότερο που θα δείτε σε αυτό το βίντεο. Μετά έναν τεράστιο τοίχο με Shonen, που βλέπετε εδώ πέρα ήδη Dragon Ball, My Hero Academia, νομίζω βλέπετε όλο το τοίχο πως είναι, Naruto, One Piece, Spy Family. Δεν θα αναφέρω κάθε φορά τα manga που έχω αναφέρει και πριν, γιατί θα κουράσω. Εδώ πέρα βλέπετε πάρα πολλά manga. Εδώ βλέπω τα Berserk, τα οποία στην προκειμένη περίπτωση στα γαλλικά είναι πιο όμορφα, δείτε τα. Εδώ κάποιες κορεάτικες παραγωγές οι οποίες έχουν βγει σε physical. Εδώ πώς να μην βγάλω φωτογραφία, το Beck, το οποίο μακάρι κάποια στιγμή να πάρει reprint στα αγγλικά, να το συλλέξω. Με πονάει πάρα πολύ που υπάρχει σε άλλες γλώσσες και δεν μπορούμε να το έχουμε στα αγγλικά ή και στα ελληνικά ακόμα καλύτερα. Αντίστοιχη περίπτωση με GTO, το οποίο βλέπετε ότι έχει τα περισσότερα volume του. Εδώ το πολύ ενδιαφέρον, το οποίο από όσο καταλαβαίνω είναι σαν σου λέει ότι μπορείς από αυτά τα manga τα οποία σου δείχνει να πάρεις 2 στη τιμή του 1, το οποίο συμφέρει πάρα πολύ αν συλλέγεται κάποιες από αυτές τις σειρές, όπως είναι ξέρω εγώ το Muscle, το Promised Neverland και το Black Clover, τα οποία στην προκειμένη περίπτωση θα συλλέγα και τα 3. Ακόμα ένα στίχος ο οποίος έχει Akira, Monster, 20th Century, αν το προφέρω σωστά, και Banana Fish. Όταν είδα από κοντά το Monster, για λίγο πίστεψα ότι είναι η αγγλική έκδοση, αλλά μετά κατάλαβα ότι είναι η γαλλική, γιατί έχει αυτό εδώ πέρα το κίτρινο πραγματάκι. Εδώ ένα section με πάρα πολλές επιλογές, δεν ξέρω ακριβώς αν είναι νέες κυκλοφορίες ή απλά έχουν βάλει διάφορα manga. Εδώ πέρα βλέπω το meme το Tesla Note, το Fly Me to the Moon εδώ πέρα, Darling in the Franxx, εντάξει κλασικό meme. Και εδώ χαιρετάμε το πανέμορφο μου πόδι, το οποίο υπάρχει στο μισά πλάνα. Και βλέπουμε κάποια κόμι, βλέπουμε χορημίγια, βλέπουμε Boruto για κάποιο λόγο, το Ranking of Kings. Και τελευταία εικόνα η οποία θα σας δείξω, η οποία βλέπω από τώρα ζω 100 εδώ πέρα και initial D για κάποιο λόγο από δίπλα του. Αυτό το Mobuko no Koi είμαι σίγουρος ότι το έχω plan to read, αλλά θα ήθελα μια αγγλική έκδοση.
Πρώτη φορά βλέπω Bakemonogatari, σαλιλόσα. Τι να πω για την πιο όμορφη πόλη που επισκέφτηκα σε αυτό το ταξίδι. Ναι, για μάγκα. Για καλή μου τύχη βρήκα 3 βιβλιοπωλεία με αγγλικά μάγκα και δεν έχασα την ευκαιρία να τα επισκεφθώ. Οι τιμές έτσουξαν, αλλά έστω είδα αρκετά δισεύρετα κομμάτια, οπότε έχω αρκετό υλικό να σας δείξω. Δεν γίνεται να ξεκινήσουμε με το Άμστερνταμ αν δεν ξεκινήσουμε με Yuri. Οι τιμές, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, 15,9, 16,99. Προφανώς είμαστε Άμστερνταμ, είναι πάρα πολύ πιο ακριβά. Δηλαδή, όσο ανεβαίνουμε πάνω, παίζει να πηγαίνει πιο ακριβά, 17,99. Και επίσης να αναφέρω ότι αν βλέπετε εδώ πέρα είναι πρώτο volume, έτσι. Και αντίστοιχα υπάρχει και section με yaoi. Αλλά εδώ πέρα στα πλάγια μπορούμε να δούμε λίγο τα Yuri manga, όπως αυτό εδώ πέρα που δεν θυμάμαι, το Tropical Fish, κάτι το οποίο μου έχει τραβήξει κάποια στιγμή το ενδιαφέρον. Citrus προφανώς. Να αναφέρω ότι τώρα που είμαστε στα βίντεο του Άμστερνταμ θα δούμε μόνο αγγλικά μάγκα, μίας που αυτά πουλάνε εκεί πέρα, ή έστω δεν βρήκα ολλανδικά μάγκα. Ξεκινώντας βλέπω διάφορες επιλογές, όμορφες επιλογές. Βλέπω ήδη τα Summertime Rendering εκεί πέρα δεξιά, διάφορα και άγνωστα μάγκα για μένα, αλλά και κάποια γνωστά. Τα Hanako-kun, πώς να μην τα σχολιάσω. Urusei Yatsura, 2 Vagabond εδώ πέρα. Και αυτό εδώ πέρα το Vampires, το οποίο είναι Yuri. Τσεκάρτε το online γιατί είναι ακριβό. Villain Saga. Τι άλλο πραγματάκια έχει εδώ πέρα. Προς τα κάτω δεν μπορώ να διαβάσω ονόματα. Εδώ είμαστε λοιπόν. Bakemonogatari προφανώς. Bakuman. Σας συστήνω, αν θέλετε να το συλλέξετε, πάρτε μία και καλή το box set, να μην ψάχνετε ένα volume. Τα Barakamon, τα οποία είναι πολύ σπάνια και πανάκριβα. Beastars, ok. Berserk, κάποια single volume. Εδώ ξεκινάμε τέλεια, γιατί ξεκινάμε στα blue. Ό,τι είναι blue το αγοράζω. Είναι λίγο ειρωνικό, αλλά έχω 5 διαφορετικές manga σειρές, οι οποίες έχουν στο όνομά τους Blue. Τι να κάνω, βγαίνουν καλά τα Blue. Βλέπω το Blue Flag, το οποίο το έχω ολόκληρο, όπως και το Blue Giant. Το Blue Lock, το οποίο θέλω να συλλέξω, αλλά είναι πανάκριβο. Blue Period, τσεκάρετε το. Εδώ πέρα σπάνια volume του Doom, το οποίο δεν είναι καλό, αλλά σπάνια να το βρεις από κοντά. Bungo Stray Dogs. Στη μέση τα γκρίζα που βλέπετε, τα Karen and Tuesday, είναι συνολικά 3 volume, οπότε αν σ' άρεσε το anime και θέλετε το manga για κάποιο λόγο υπάρχουνε. Εδώ πέρα δεν μπορώ να μην σχολιάσω στα δεξιά μας το City, το οποίο είναι σειρά από τον ίδιο δημιουργό, από τον Nichijou, και είναι αρκετά σπάνιο να το βρείτε γενικά. Single του Claymore, πάρα πολύ ενδιαφέρον, αν και στην περίπτωση που θέλετε να το συλλέξετε, πάρτε το box set, μία και καλή, θα σας βγει πολύ πιο φθηνά από τα single και θα μπείτε και σε πάρα πολύ κόπο να τα βρείτε όλα σε stock. Τα Dead εδώ πέρα, και βλέπω και τη Black Edition, το Death Note, πολύ ενδιαφέρον. Dragon Ball, Dr. Stone, τα μάγκα του Durarara, τα οποία είναι πολύ σπάνια, εδώ και αν είναι σπάνια, τα hardcover του Erased, τα οποία ακόμα και αν βγαίνουν ανά κάποια χρονικά διαστήματα σε stock, είναι τιμής 50 ευρώ, ξέρω εγώ. Το The Godzilla εδώ πέρα μόνο του, πάρα πολύ καλό μάγκα. Golden Kamuy, κάποια Goodnight Pan, κάποια volume του Happiness, Hell's Paradise βλέπω, και Heavenly Delusion δίπλα-δίπλα, πέρα από ένα μάγκα που δεν το ξέρω που είναι στη μέση. Εδώ και άλλες σειρές, Genpress βλέπω αρκετά, Love is War, κάποια ακόμη, πολύ άκυρα volume το κόμι. Βλέπω εδώ λίγο πιο παλιά μάγκα, Maison Koku, Master Keaton, τα Psycho Pass, τα οποία τα έχει Dark Horse και δεν θα τα βρεις ποτέ. 2 volume του Monster. Και τώρα πάμε στο δεύτερο από τα 3 μαγαζιά τα οποία επισκέφτηκα στο Άμστερνταμ, το οποίο δείτε πόσα μάγκα έχει. Εδώ βλέπουμε κάποιες πιο mainstream σειρές, όπως One Piece, One Punch Man, Pokemon. Για κάποιο λόγο βλέπω τα Red Geffen από κάτω. Και τώρα ξεκινάμε στο μεγάλο τοίχο που είδατε πριν, με Blue Period, το δάχτυλό μου πάνω αριστερά, τα Blood on the Tracks εδώ πέρα, κάποια single του A Silent Voice, ok, και το πρώτο volume του Barakamon επίσης. Aoharu Ride, άκυρα volumes, αλλά υπάρχουν. Και στα πάνω ράφια απλά βάζανε τα restock τους ίσως. Προχωράμε εδώ, σταματάμε. Boys Run the Riot, είναι συνολικά 4 volume. Κάντε ένα καλό στον εαυτό σας και διαβάστε αυτό το manga digital. Συλλέξτε τα, κάντε οτιδήποτε, αλλά είναι πανέμορφο manga. Και βλέπω και επίσης το πρώτο volume του Call of the Night εδώ. Και τα υπόλοιπα Call of the Night, ok. Και από εδώ πέρα κάτω έχει τα Fly Me to the Moon.
Τα κόμι, εντάξει, δεν γίνεται να μην τα αναγνωρίζω αφού τα έχω. Jojo βλέπω, δεν έχουμε σχολιάσει σε αυτό το βίντεο ακόμα Jojo, οπότε πάρτε τα. Εδώ πέρα, how do we relationship, αν θέλετε κάποιο γιούρι το οποίο είναι σε κολέγιο, γίνονται πραγματάκια spicy, πάρτε το. Το The Girl from the Other Side, εδώ πέρα λίγα volume. Αυτό είναι το πλάγιο των Muscle. Άρχισα λίγο να το αναγνωρίσω. Psycho-Pass έχει όλα. Όχι, έχει 2, 3, 7, 5. Δεν βλέπω καλά τα νούμερα. My Hero Academia και εδώ πέρα βλέπουμε από πάνω κάποια μάγκα τα οποία είχε. Τρίτο και τελευταίο μαγαζί. Ξεκινάμε εδώ πέρα με A Silent Voice Single Volume ξανά. Tokyo Ghoul και Tokyo Ghoul Re. Τα Undead Unluck είναι ένα άνιμε το οποίο σίγουρα θα το δείτε μέσα στο 2024. Το πρώτο του Vagabond, εντάξει αυτό δεν μπορώ να μην το σχολιάσω. Κάποια Pokemon και το Omnibus και τα Single Volume. Κάποια Promised Neverland. Δεν τα εγκέφρανε, εντάξει. Θρησκεία. Κάποια My Hero Academia, πολλά My Hero Academia. Κι άλλα Jojo, κι άλλα Shonen, κι άλλα ακόμη. Beastars. Εδώ βλέπω το πρώτο volume του Bloom Into You και γενικά διάφορα μαγκάκια από κάτω. Τελευταίος προορισμός για manga hunting, το Βερολίνο. Η αλήθεια είναι πως στα πρακτικά δεν έχω κάτι να σας δείξω, μιας και επισκέφτηκα μονάχα ένα manga store και ήμουν αρκετά κουρασμένος και οριακά άρρωστος για να βγάλω υλικό. Το συγκεκριμένο μαγαζί είχε αγγλικές και γερμανικές εκδόσεις, αλλά αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι η ποικιλία σειρών τους και πόσο πιο κοντά στην ιαπωνική κυκλοφορία βρίσκονται τα μάγκα τους. Κάτι που φαίνεται αδιανόητο για εμάς που βασανιζόμαστε με τις αμερικάνικες εκδοτικές. Το πρώτο μου loot εδώ πέρα όπως βλέπετε είναι το Jose The Tiger and the Fish, το οποίο είναι από τη Yen Press, είναι ολόκληρη ιστορία σε ένα βιβλίο. Έχει βγει και ταινία, αλλά δεν έχω δει ακόμα τη ταινία για να σας πω άποψη και σύγκριση. Bungo Stray Dogs Beast, επίσης από Yen Press. Απίστευτο art style. Όσοι έχετε δει το anime ή τουλάχιστον τις πρώτες 2-3 σεζόν, ψάξτε το. Και εδώ πέρα βλέπετε τα κόμι σε διαφορετικές γλώσσες, στα γαλλικά και στα ιταλικά, το οποίο είναι αρκετά πιο μικρό σε μέγεθος. Προσωπικά θα έλεγα αν βγει ποτέ σε ελληνική έκδοση να βγει σε τέτοιο μέγεθος. Και εδώ πέρα βλέπετε τη σύγκριση με το αγγλικό, πόσο μεγαλύτερα και μικρότερα είναι. Και εδώ πέρα δείχνω την ιαπωνική έκδοση του Promised Neverland, το οποίο είχα τη τύχη να το βρω. Και επίσης πάλι το κάνω σύγκριση σε μέγεθος με το αγγλικό. Και προφανώς όπως το είδα το βούτυξα, περιοδικό Shonen Jump μηνιαίο, το οποίο είχε μπροστά το Akane Banashi και χωρίς δεύτερη σκέψη όρμηξα, το πήρα. Και επίσης εδώ μέσα βρήκα μία φύσα πολύ τυχαία και ήμουν σε φάση πανέμορφο. Και τελευταίο πράγμα που αγόρασα είναι αυτό εδώ πέρα το Brelock από το Spy Family. Για να μιλήσω λίγο και για τις τιμές στα μάγκα από τις χώρες που επισκέφθηκα. Τα ιταλικά μάγκα μέχρι στιγμής είναι τα πιο φθηνά μάγκα. Οι τιμές που θα πω αναλογούν με Σεπτέμβρη του 2022, οπότε είναι και λίγο λογικό να μην γνωρίζω πόσο πολύ μπορεί να έχουν αλλάξει τιμές από τότε. Τα ιταλικά μάγκα βρισκόντουσαν στη τιμή των 4 με 6 ευρώ το volume. Στα γαλλικά πάμε λίγο πιο ψηλά και πάμε κάπου στα 6+, ενώ σε μια παρόμοια τιμή με τα γαλλικά είναι και τα ισπανικά, αλλά τα γερμανικά μάγκα ξεπερνάνε τα 8-9 ευρώ και πάμε στις λίγο πιο αμερικάνικες τιμές για μάγκα στα γερμανικά. Το Jose, που είναι ένα complete μάγκα, το βρήκα στη τιμή των 30 ευρώ. Έτσουξε γιατί ήξερα ότι θα μπορούσα να το αγοράσω online κάπου στα 20 με 22, αλλά παρόλα αυτά είναι πολύ διαφορετικό feeling να πας όντως σε ένα μαγαζί το οποίο έχει μόνο μάγκα και να αγοράσεις από εκεί κάτι για να το θυμάσαι. Και το Bungo Stray Dogs το βρήκα στη Γερμανία στη τιμή των 13 ευρώ, όπου είναι μια τιμή που θα βρεις τα περισσότερα Yen Press manga σε οποιοδήποτε μαγαζί, στη καλύτερη περίπτωση, γιατί στο σήμερα έχουν ξεπεράσει ήδη τα 15 ευρώ και είναι ακραίο.
Όσο για τα 2 ιαπωνικά βιβλία που έχω, το Promised Neverland το πήρα κάπου στη τιμή των 8-9 ευρώ, ενώ το Shonen Jump το πήρα κάπου στα 7 ή 8 ευρώ. Και όσο για τον Brelok, μάλλον δεν θα ξεπέρασε τα 3 ευρώ, γιατί δεν δίνω παραπάνω από 3 ευρώ απλά για ένα Brelok.